Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Ξεκινάει αμέσως τώρα το κεντρικό δελτίο ειδήσεων της τηλεόρασης Star Βορείου Ελλάδος. Πρώτων πυλών το νέο κύμα κακοκαιρίας. Από το απόγευμα σήμερα έντονες βροχές και καταιγίδες που στη συνέχεια θα εξελιχθούν σε πυκνές χιονοπτώσεις, θυελώδεις ανέμους και πολύ χαμηλές θερμοκρασίες με δρύμη ψύχος θέτουν σε επιφυλακή ολόκληρη τη χώρα. Ο Δήμος Δράμας ενημερώνει τους δημότες του ότι η ΕΜΗ εξέδωσε έκτακτο δελτίο επιδείνωσης καιρού, σύμφωνα με το οποίο το διάστημα από 5η 5 Πρώτου 2017 μέχρι και Δευτέρα 9 Πρώτου 2017 προβλέπεται επιδείνωση του καιρού με χιονοπτώσεις ακόμη και σε παιδινές περιοχές αλλά και παγετό. Σύμφωνα με το δελτίο τύπου του Δήμου Δράμας, ζητάται από τους δημότες να είναι ιδιαίτερα προσεκτικοί και να ακολουθούν όλες τις απαραίτητες οδηγίες προστασίας που υπάρχουν αναρτημένες τόσο στην ιστοσελίδα της Γενικής Γραμματείας Πολιτικής Προστασίας όσο και στην ιστοσελίδα του Δήμου. Σύμφωνα με αυτές τις αναρτήσεις, συστήνεται συνοπτικά στους δημότες έτσι ώστε να είναι πολύ προσεκτικοί τόσο στις μετακινήσεις τους όσο και στο σπίτι, καθώς επίσης δίδονται οδηγίες και για τους κτηνοτρόφους. Στις μετακινήσεις. Να αποφεύγουν λοιπόν άσκοπες μετακινήσεις με οποιοδήποτε μέσο μεταφοράς ή πεζή εκτός αν είναι ανάγκη. Να περιορίσουν τις μετακινήσεις με το αυτοκίνητο και αν είναι απαραίτητο να μετακινηθούν με αυτό, να ενημερώνονται εκ των προτέρων για την κατάσταση του οδικού δικτύου στην περιοχή που πρόκειται να κινηθούν. Να διαθέτουν απαραίτητα αντιολισθητικές αλυσίδες, να προτιμήσουν να ταξιδέψουν κατά τη διάρκεια της ημέρας χρησιμοποιώντας το κεντρικό οδικό δίκτυο, να αποφύγουν την οδήγηση σε ορεινές δύσβατες περιοχές, να αποφύγουν τις μετακινήσεις με τη χρήση δίκυκλων ή μηχανών, αν προηγουμένως δεν έχουν λάβει όλα τα απαραίτητα μέτρα προστασίας, να διατηρούν απόσταση ασφαλείας από τα προπορευόμενα οχήματα. Αν το αυτοκίνητό τους ακινητοποιηθεί στο δρόμο, να τοποθετήσουν στην κεραία του ραδιοφώνου ένα ύφασμα έντονου χρώματος για να είναι εύκολος ο εντοπισμός και να ανάβουν τη μηχανή κάθε 10 λεπτά ανά ώρα. Να διατηρούν την εξάτμιση του αυτοκινήτου καθαρή από χιόνι. Αν χρειαστεί να μετακινηθούν πεζοί, να φορούν κατάλληλα ρούχα και παπούτσια και να φανούν προσεκτικοί ώστε να αποφύγουν τραυματισμούς λόγω της ολισθηρότητας των δρόμων, των πεζοδρομίων κλπ. Στο σπίτι, να ελέγχουν το δίκτυο ίδρυυσης και τον ηλιακό θερμοσύφωνα. Να μονώσουν τους εξωτερικούς σωλήνες, σωλήνες ηλιακού θερμοσύφωνα, σωληνώσεις αυτόματου ποτίσματος, βρύσες στα μπαλκόνια. Να τοποθετήσουν αντιψυκτικό στον ηλιακό θερμοσύφωνα. Αν λείψουν για μεγάλο χρονικό διάστημα το χειμώνα, να απομονώσουν ή καλύτερα να εκενώσουν το δίκτυο του ηλιακού θερμοσύφωνα. Να βεβαιωθούν ότι οι υδρορροές στα μπαλκόνια και τις ταράτσες είναι καθαρές από φύλλα και σκουπίδια για να μπορούν να λειτουργούν ομαλά. Σε περίπτωση που παγώσουν οι σωλήνες, να κλείσουν αμέσως τον κεντρικό διακόπτη παροχής νερού του ακινήτου και κατόπιν να ελέγξουν τον υδρομετρητή τους. Αν διαπιστώσουν ότι συνεχίζει να γράφει, αυτό σημαίνει ότι κάπου υπάρχει διαρροή. Να καλέσουν αμέσως υδραυλικό. Αν αποφασίσουν να ξεπαγώσουν τους σωλήνες, να αρχίσουν από το μέρος του σωλήνα που είναι κοντά στο διακόπτη, έτσι ώστε η θερμοκρασιακή μεταβολή να είναι σταδιακή. Αν δεν έχουν αποτελέσματα, να επικοινωνήσουν άμεσα με έναν υδραυλικό. Σε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης ζητά να κηρυχθεί ο νομός Ερών με το που θα πέσουν τα πρώτα χιόνια ο Αντιπεριφερειάρχης Ερών. Αυτό τονίστηκε στη συνέντευξη τύπου που παραχωρήθηκε το πρωί στο διοικητήριο. Μία απόφαση που ουσιαστικά λαμβάνεται για να μπορέσουν μεταξύ άλλων να υπάρχουν συμβάσεις και με ιδιώτες ώστε να αντιμετωπιστούν ενδεχόμενες ακραίες καιρικές συνθήκες. Έτοιμα προς την περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, έτσι ώστε με τα πρώτα χιόνια ο νομός Ερών να κηρυχθεί σε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης, υπέβαλε ο Αντιπεριφερειάρχης Ερών Γιάννης Μωυσιάδης. Ήδη οι υπηρεσίες του νομού βρίσκονται σε κατάσταση συναγερμού. Αποφασίστηκε να είμαστε έτοιμοι. Εμείς ήδη από τώρα έχουμε στείλει έγγραφο ζητώντας κήρυξη κατάστασης έκτακτης ανάγκης. Βρίσκεται στα χέρια, και αυτό έχει γίνει και από τις άλλες περιφερειακές ενότητες, βρίσκονται αυτά τα έγγραφα στα χέρια του Διευθυντή Πολιτικής Προστασίας, ούτως ώστε με την πρώτη εμφάνιση έντονου καιρικού φαινομένου και χιονόπτωσης να αποσταλεί το αίτημα για κήρυξη κατάστασης έκτακτης ανάγκης από τον Γενικό Γραμματέα Πολιτικής Προστασίας από την Αθήνα, ούτως ώστε να πάρθει η τελική απόφαση άμεσα και χωρίς καθυστέρηση από τον Περιφερειάρχη. Στις επάλξεις θα βρίσκεται το Τμήμα Πολιτικής Προστασίας, το Τμήμα Τεχνικών Έργων αλλά και όλη η Περιφέρεια, προκειμένου να μην αντιμετωπίσουν κανένα πρόβλημα οι πολίτες. Έχουμε συνεννοηθεί και έχουμε αφήσει σε θέσεις που είναι απομακρυσμένες, στους δήμους που έχουν
σημεία τα οποία είναι απομακρυσμένα από το κέντρο μας, από την πόλη των Σερών. Παραδείγματος χάρη, στην Ροδόπολη, στην Αλιστράτη, στο Παγκαίο. Έχουμε αφήσει αλάτι, ούτως ώστε η αλατιέρα, αφού τελειώσει και αδειάσει, να μην χρειάζεται να γυρίσει πίσω στις Σέρες, να κάνει μια ώρα να έρθει εδώ, να κάνει μια ώρα να γυρίσει πίσω, αλλά να φορτώσει κατευθείαν εκεί και να συνεχίσει άμεσα το έργο της. Το ίδιο επίσης φροντίσαμε να αντιμετωπίσουμε και όσον αφορά τα καύσιμα. Την Πέμπτη από τις βραδινές ώρες θα έχουμε σταδιακά πτώση βέβαια της θερμοκρασίας και θα σημειωθούν κάποιες βροχοπτώσεις. Ξημερώματα Παρασκευής μας δίνουν κάποιες χιονοπτώσεις ακόμα και σε παιδινές περιοχές. Μια βελτίωση του καιρού προσωρινή της Παρασκευής, αλλά κατόπιν πάλι μια επιδείνωση Παρασκευή βράδυ προς Σάββατα ξημερώματα. Υπάρχουν επομένως χιονοπτώσεις ορεινές και μειωρινές περιοχές και είπαμε πιθανόν σε παιδινές περιοχές. Διαθέτουμε σαν τεχνικό εξοπλισμό 4 χιονιστικά μηχανήματα με το ανάλογο προσωπικό, με τους φορητικούς και τους χειριστές, οι οποίοι είναι σε ετοιμότητα και σε καταμερισμό, ούτως ώστε να ανταποκριθούν καθ' όλη τη διάρκεια του 24ωρου σε διαρκή επέμβαση σε σημεία εκείνα τα οποία θα μας υποδείξουν ή και εμείς θα κρίνουμε ότι είναι αναγκαίο να επέμβουμε, για να μπορέσουμε να φέρουμε σε πέρας το έργο του αποχιονισμού, για το οποίο έχουμε συντάξει το ανάλογο σχέδιο αποχιονισμού για τη χρονική περίοδο του 2016-2017. Σε πλήρη ετοιμότητα και η αστυνομική διεύθυνση Σερών. Να ειδοποιούν αμέσως τις αστυνομικές αρχές και να ανάβουν, να λειτουργούν τον κινητήρα τους κάθε 10 λεπτά και εννοείται και το καλοριφέρ του αυτοκινήτου. Θα θέλαμε να επισημάνουμε ότι η ψυχραιμία σε αυτές τις περιπτώσεις είναι ο καλύτερος σύμμαχος για να αντιμετωπίσουν τέτοια κρίσιμα περιστατικά. Ως προς την υπηρεσία μας, εμείς θα επιστρατεύσουμε όλο το διαθέσιμο υλικοτεχνικό εξοπλισμό. Το 100 θα είναι στελεχωμένο με ακόμη περισσότερα άτομα, προκειμένου να εξυπηρετηθούν όλοι οι πολίτες, με τον αστυνομικό διευθυντή Σερών Αθανάσιο Ματζαρόκο να κάνει έκκληση να μην το χρησιμοποιούν καταχρηστικά. Θα είναι στελεχωμένο, ναι, ως κέντρο με περισσότερα άτομα και αρμόδιο αξιωματικό. Απλώς συστήνουμε στους συμπολίτες μας να μην το χρησιμοποιούν καταχρηστικά. Χάνει την προτεραιότητα κάποιος που έχει άμεση ανάγκη και αυξάνεται ο χρόνος ανταπόκρισης. Θα πρέπει να γνωρίζουν οι οδηγοί, για όσους δεν είναι εφοδιασμένοι με αντιλιοστητικές αλυσίδες, προβλέπεται πρόστιμο, ακινητοποίηση του οχήματος και επιβάλλεται πρόστιμο. Στην περίπτωση που η κακοκαιρία είναι μεγάλη και ο νομός τεθεί σε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης, τότε το Τμήμα Πολιτικής Προστασίας θα παραμείνει ανοιχτό όλο το 24ωρο, όπως και το εργοτάξιο, το οποίο και θα συντονίσει σε συνεργασία με όλους τους Δήμους τα συνεργεία που θα βρίσκονται έξω. Θα βρισκόμαστε σε κατάσταση ετοιμότητας όλο το 24ωρο. Η Πολιτική Προστασία, το Τμήμα Πολιτικής Προστασίας, θα έχει ανοιχτή γραμμή όλο το 24ωρο για να παίρνει πληροφόρηση και να λαμβάνει τα αιτήματα. Το ίδιο και το εργοτάξιο της Διεύθυνσης Τεχνικών Έργων. Επίσης θα έχει εκεί τον υπεύθυνο που θα συντονίζει και τους χειριστάς οδηγούς των 4 εκχιονιστικών τα οποία έχουμε στη διάθεσή μας. Θα βρισκόμαστε σε συνεχή επικοινωνία με τις πολιτικές προστασίες, με τα τμήματα πολιτικής προστασίας όλων των Δήμων, για να έχουμε συνέργεια στις κατατόπους επεμβάσεις που θα γίνονται. Λοιπόν, τώρα σε μία ανακοίνωση στην απόφαση να αναβάλει τους αγώνες του πρώτου και του δεύτερου ομίλου της ΓΑΜΑ Εθνικής προχώρησε η ΕΠΟ. Όπως διευκρινίζει, έλαβε υπόψη της το έκτακτο δελτίο της Εθνικής Μετεωρολογικής Υπηρεσίας. Να αλλάξουμε θέμα. Στη Θεσσαλονίκη βρίσκεται σήμερα, Πέμπτη, ο Πρωθυπουργός, ο οποίος προείδευσε σύσκεψη με θέματα τα προβλήματα των πολιτών στη Βόρεια Ελλάδα και παρέστησε εκδήλωση που διοργάνωσε η Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης Χελέξπο από κοινού με το Υπουργείο Μεταναστευτικής Πολιτικής και το Υφυπουργείο Μακεδονίας Θράκης για τη φιλοξενία προσφυγόπουλων από 12 δομές φιλοξενίας του νομού Θεσσαλονίκης. Στη σύσκεψη κλήθηκε και παραβρέθηκε και ο Αντιπεριφερειάρχης Δράμας Αργύρης Πατακάκης.
Στην έκτακτη σύσκεψη που πραγματοποιήθηκε σήμερα στη Θεσσαλονίκη, συμμετείχε μεταξύ άλλων και ο Περιφερειάρχης Δράμας κ. Αργύρης Πατακάκης, με στόχο να ενημερώσει για τα προβλήματα αλλά και για τις θέσεις του νομού της Δράμας αναφορικά με την φιλοξενία στο κέντρο φιλοξενίας προσφύγων, των προσφύγων που πρόκειται να επανέλθουν στον χώρο αφού πρώτα αυτός ανακαινιστεί και, όπως χαρακτηριστικά τονίζεται, να ζητήσει τη μη υπέρβαση του συγκεκριμένου αριθμού φιλοξενίας στη συγκεκριμένη δομή, ενώ το αντικείμενο της συζήτησης ανάμεσα στα άλλα θα είναι και οι δομές φιλοξενίας προσφύγων σε όλη την Μακεδονία. Το θέμα το οποίο θα συζητηθεί είναι τα κέντρα υποδοχής και φιλοξενίας των προσφύγων. Ξέρετε πολύ καλά ότι είχαμε κάνει ένα από τα αρτιότερα και από τα πιο σύγχρονα κέντρα υποδοχής και φιλοξενίας των προσφύγων. Είχαμε κάνει όλη την υποδομή, το παραχωρήσαμε στο Υπουργείο γιατί δεν είχαμε τη δυνατότητα οικονομικά να το υποστηρίξουμε παρόλες τις διαβεβαιώσεις ότι θα πάρουμε χρήματα. Παρ' όλα αυτά όμως, επειδή είχαμε πραγματικά από την αξιολόγηση μια από τις καλύτερες δομές, έχουμε την πρόσκληση αυτή να συζητήσουμε όλα τα προβλήματα, τις ιδιαιτερότητες, για να μην υπάρχουν προβλήματα στην τοπική μας κοινωνία και για να είναι ένας συγκεκριμένος και περιορισμένος αριθμός που θα φιλοξενήσει η Περιφερειακή Ενότητα Δράμας. Με τον Πρωθυπουργό, μιας και θα είσαστε παρόν σε αυτήν τη σύσκεψη, θα συζητήσετε και κάποια άλλα θέματα της παραμέτρου, της επιπτώσης, γιατί μιλήσατε για έναν αριθμό που δεν πρέπει να αυξηθεί. Θα συζητηθούν όλες αυτές οι λεπτομέρειες που θα αποτελούν την ουσία στην όλη δομή η οποία θα λειτουργήσει τους επόμενους δύο μήνες. Ότι δεν μπορούμε να δεχτούμε πάνω από το συμφωνηθέν και προγραμματισμένο έτσι, ποσοστό, το οποίο δεν θα ξεπερνάει τους 600 φιλοξενούμενους στο κέντρο υποδοχής και φιλοξενίας. Εμείς παραχωρήσαμε και δώσαμε τη δυνατότητα να εξυγχρονιστεί ακόμα περισσότερο το κέντρο μέσα από ευρωπαϊκές προδιαγραφές τις οποίες ζητήθηκαν, αλλά δεν δεχόμαστε καμία περίπτωση να αυξηθεί έτσι ο αριθμός των φιλοξενουμένων, γιατί θα έχει τεράστια προβλήματα και η τοπική μας κοινωνία. Επανέρχομαι στο ζήτημα του κέντρου φιλοξενίας, γιατί αυτή τη στιγμή είναι άδειο, δεν λειτουργεί, καθώς πρέπει να γίνουν απαραίτητες εργασίες και να είμαστε στα άλλα και να διευθετηθεί το ζήτημα της θέρμανσης. Ολοκληρώνονται οι εργασίες? Πότε θα ολοκληρωθούν, αν προβλέφτηκε κάτι αντίστοιχο και αν αυτό σημαίνει ότι η επέκταση του κτηριακού ορόφου συμπεριλαμβάνει και άλλα πράγματα πια? Είναι το κτίριο το οποίο είχαν ήδη στεγαστεί οι πρόσφυγες, δεν αλλάζει τίποτε, απλώς θα υπάρχει μια ολοκληρωμένη μελέτη και για την πυροπροστασία αλλά και για την κεντρική θέρμανση, για να μην αντιμετωπίζουν προβλήματα οι άνθρωποι οι οποίοι θα μείνουν για μια μεταβατική περίοδο μέχρι ή να ζητήσουν άσυλο σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες ή αυτοί που στερούνται ταξιδιωτικών εγγράφων να γίνει η επαναπροώθησή τους. Πότε περιμένετε να ολοκληρωθεί το έργο ανακαίνησης, να πω, του κτίριου για την υποδοχή ξανά των προσφύγων? Οι προδιαγραφές λένε ότι τέλη Φεβρουαρίου θα έχουν ολοκληρωθεί όλες οι εργασίες και θα υπάρχει η ομαλή λειτουργία του κέντρου. Μεταξύ των θεμάτων που τέθηκαν προς τον Πρωθυπουργό από την πλευρά της Περιφερειακής Ενότητας Δράμας ήταν και το θέμα του δρόμου Δράμας Αμφίπολης. Στη σύσκεψη που αφορούσε στα προβλήματα των πολιτών της Βορείου Ελλάδος και παρέστη, ο Αντιπεριφερειάρχης Δράμας Αργύρης Πατακάκης θα έθετε από την πλευρά της Περιφερειακής Ενότητας Δράμας και το σημαντικό ζήτημα για όλο τον νομό του δρόμου Δράμας Αμφίπολης. Όπως χαρακτηριστικά επισήμανε, μιλώντας ανάμεσα στα άλλα και στο Σταρ Βορείου Ελλάδος, ο κύριος Πατακάκης, στο θέμα αυτό πρέπει άμεσα να επιληφθεί η κυβέρνηση, προκειμένου να μπορέσει ο δρόμος αυτός να δώσει διέξοδο όχι μόνο σε ολόκληρο το νομό, αλλά και να βελτιωθεί η κατάστασή του. Όλοι οι επισκέπτες που μέσα στο πρόγραμμα και για το χιονοδρομικό κέντρο του Φαλακρού και για την Ονειρούπολη, αλλά και λόγω των εορτών επισκέφθηκαν τον νομό μας, είχαν πάρα πολλά προβλήματα, γιατί και διαγραμμής δεν έχει κάνει η κεντρική Μακεδονία, αλλά και προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζουν γενικότερα από το κακό οδόστρωμα δεν έχουν βελτιωθεί. Μάλιστα, όπως ανέφερε ο κύριος Πατακάκης, παρά την επικοινωνία που είχε με τον συνάδελφό του Αντιπεριφερειάρχη Σερών, εν τούτης δεν έγινε τίποτε για την κακή ποιότητα του δρόμου. Παρόλη την επικοινωνία την οποία είχαμε τον συνάδελφο Αντιπεριφερειάρχη των Σερών, τον κύριο Μωυσιάδη, δεν έγινε τίποτε το σημαντικό από το καλοκαίρι. Πιστεύουμε όμως ότι ήρθε η ώρα να γίνει ένας δρόμος που να πληρεί τις ευρωπαϊκές προδιαγραφές ασφάλειας μετακίνησης των πολιτών.
Για το θέμα του δρόμου Δράμας Αμφίπολης έκανε σήμερα δηλώσεις και ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας Δράμας Δημήτρης Κυριαζίδης. Η παντελής έλλειψη ενδιαφέροντος για το όλο ζήτημα έχει παράπλευρες επιπτώσεις και συγκεκριμένα την εγκατάλειψη πλήρως της συντήρησης σήμανσης επισκευής του υφιστάμενου οδικού δικτύου Δράμας Αμφίπολης, υποστηρίζει ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας Δημήτρης Κυριαζίδης. Προς ανάδειξη του όλου σοβαρού αυτού προβλήματος, κατέθεσε και σχετική ερώτηση στις 28 Ιανουαρίου του 2016, η οποία έλαβε απάντηση από τον αρμόδιο Υπουργό Εσωτερικών πρόσφατα. Για παντελή έλλειψη ενδιαφέροντος κατηγορεί την κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ ο βουλευτής Δράμας της Νέας Δημοκρατίας αναφορικά με τον δρόμο Δράμας Αμφίπολης και μάλιστα όπως χαρακτηριστικά τονίζει όλο το ζήτημα αυτό έχει και παράπλευρες επιπτώσεις και συγκεκριμένα όχι μόνο την εγκατάλειψη πλήρως της συντήρησης και σήμανσης επισκευής κλπ. Του υφιστάμενου οδικού δικτύου αλλά και το γεγονός ότι εξαιτίας αυτών των προβλημάτων και της εγκατάλειψης υπάρχουν όχι μόνο φθορές σε αυτοκίνητα που κινούνται σε αυτόν τον δρόμο αλλά δυστυχώς και σοβαρότατα ατυχήματα και ο μέχρι σήμερα πρόσφατος απολογισμός δείχνει ότι έχουν χάσει και 3 άνθρωποι τη ζωή τους. Ναι, αυτά τα στοιχεία έχουν παραλυφθεί σε ένα μεγάλο σημείο, χωρίς βέβαια να υπάρχει μια ικανοποίηση, απλά αποτυπώνεται η πραγματικότητα και δυστυχώς δεν έχει υπάρξει ένα πρόγραμμα έτσι ώστε να ενταχθούν αυτά τα ζητήματα και για τους δύο δρόμους, αλλά εν πάση περιπτώσει για αυτόν που υπάρχει ιδιαίτερος κίνδυνος. Στον άλλον δράμα Εγνατία. Ναι, δράμα Καβάλα, δράμα Αμφίπολη, αυτές οι συνδέσεις. Αλλά επειδή έχουμε μια ιδιαίτερη μεταφορά, ειδικά προϊόντων παραγωγής από τον τόπο μας κλπ. Αλλά και για επισκέπτες για τον νομό αυτό, δεν μπορούν να κάνουν ολόκληρο κύκλο να καταλήξουν στη Δράμα. Και η πίεσή μας είναι και στις δύο πλευρές, αλλά η πίεση εντείνεται σε μεγαλύτερο βαθμό από την εγκατάλειψη του δικτύου αυτού Δράμα Αμφίπολης, όπου δυστυχώς εκεί έχουμε κλαθμούς και οδυρμούς. Επειδή, σοβαρά τροχαία. Ναι, θα σας πω πιο συγκεκριμένα. Και γι' αυτό προσπάθησα με έναν άλλο τρόπο να ασκήσω μία πίεση. Κατέθεσα σχετική ερώτηση 28 Νοεμβρίου. Μετέφερα αυτό τοπικά, ότι θα πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να πιέσουμε ο δρόμος αυτός να βελτιωθεί, να είναι τουλάχιστον ασφαλής ως προς την διέλευσή του και όχι επικίνδυνος. Πράγματι, το τελευταίο χρονικό διάστημα είχαμε 121 τροχαία ατυχήματα, είχαμε 3 νεκρούς και 22 τραυματίες. Σε αυτό το σημείο κανείς θα πρέπει να συμπεριλάβει και τις φθορές βλάβες των οχημάτων, ειδικά των βαρέων των επιχειρήσεων, τα οποία δυστυχώς εδώ δεν καταγράφονται. Επίσημη απάντηση που πήρα χτες από το αρμόδιο Υπουργείο Εσωτερικών και γι' αυτό κάνουμε την αναφορά. Αλλά αυτό το έχουμε ως ένα στοιχείο να πιέσουμε και την τοπική αυτοδιοίκηση, ενώ της Κεντρικής Μακεδονίας. Απαντάτε στο έγγραφο του Υπουργείου Εσωτερικών ότι γίνονται προσπάθειες, γίνονται υπομνήσεις, έτσι ώστε ο δρόμος και λοιπά, όλα αυτά τα ζητήματα να υπάρξει ένα ενδιαφέρον. Όπως φαίνεται, προσωρινά γίνονται κάποιες επικαλύψεις, όμως αυτό δεν διορθώνει τα πράγματα, τουναντίον συνεχίζεται η ίδια κατάσταση. Αποτελεί ένα στοιχείο και θα καταφύγω βεβαίως και από πλευράς ποινικής διαδικασίας, αν θα αναγκαστώ και αυτό να κάνω ως χρήση. Έχω με την ιδιότητά μου αυτή και κεντρικά προς το εισαγγελία του Αρείου Πάγου να κινηθώ, έτσι ώστε να ληφθούν μέτρα για την διασφάλιση τουλάχιστον αυτής της διέλευσης, μέχρι ότου αυτός ο περιβόητος δρόμος άξονας να το δούμε να γίνει πραγματικότητα. Δεν ξέρω αν θα ζούμε. Να παραμείνουμε στο θέμα που αφορά τον δρόμο μεταξύ Δράμας και Αμφίπολης. Να καλησπερίσουμε τον κύριο Θωμά Μαργαρίτη. Τον είχαμε και χτες σε τηλεφωνική επικοινωνία. Κύριε Μαργαρίτη, όπως αναφέρει και ο κύριος Κυριαζίδης, υπάρχει έλλειψη ενδιαφέροντος με παράπλευρες επιπτώσεις, με εγκατάλειψη, συντήρηση, σήμανση, όπως τα αναφέραμε χτες στο δελτίο. Τι θα δούμε παρακάτω? Λοιπόν, όπως τα αναφέραμε και στην επιστολή, την οποία και έστειλα εγώ προχθές, δημοσιεύεται. Καταρχάς, να σας πω κάτι. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω ιδιαιτέρως για την ανάδειξη της επιστολής την οποία έστειλα σε εσάς, στο σταθμό σας, στο Star Βορείο Ελλάδος, και χαίρομαι ιδιαιτέρως που η πάσα η οποία δόθηκε
ελήφθη από, και από τον κύριο Αντιπεριφερειάρχη και από τον κύριο Βουλευτή, διότι εγώ είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος πιστεύω απολύτως στην θεσμική συνεργασία και αν είμαστε όλοι ενωμένοι μπορούμε και βουνά να κινήσουμε στην Ράμα. Μπορώ να σας πω ότι η ανταπόκριση της επιστολής όσον αφορά την αντιμετώπιση της και στο νομό Σερών ήταν πάρα πολύ μεγάλη. Σήμερα είναι πρωτοσέλιδη η επιστολή και το αίτημα όπως το διατύπωσα για τη βελτίωση του υφιστομένου οδοστρώματος από Δράμα μέχρι και Αμφίπολη, σε όλες τις εφημερίδες των Σερών. Ανεδείχθη επίσης πάρα πολύ και από το δίκτυο, την τηλεόραση των Σερών, που ιδιαιτέρως οφείλω και εδώ δημοσίως να τους ευχαριστήσω. Όμως μία επιστολή, αγαπητή Χριστίνα, δεν έχει σημασία να γίνεται μόνο για το φαίνεστε και το θεαθήνε. Το να λέμε ότι η κατάσταση είναι αυτή, ακριβώς και το ξέρουμε και είναι διαπιστωμένο και τα ατυχήματα και όλα. Σημασία είναι να επιδιώξουμε το αποτέλεσμα. Υποστηρικτικός λοιπόν της επιστολής ήρθα σε επαφή με όλους τους αρμοδίους της περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας και με τους συνεργάτες και τον ίδιο τον κύριο Τσιτσικώστα, αλλά και με τον συνάδελφο, έτσι θα το πω, γιατί και εγώ είμαι παλιά αυτοδιοικητικός, τον φίλο μου τον Γιάννη τον Μωυσιάδη, σήμερα το μεσημέρι. Μίλησα επίσης και με τον κύριο Μέτιο, αναφέροντας ότι ναι μεν μπορεί να είναι ο δρόμος αυτός στην περιφέρεια της Κεντρικής Μακεδονίας και στο νομό Σερών, αλλά επιτέλους, τη στιγμή που έχουν πέσει τα σύνορα μεταξύ εθνών και χωρών, μπορούν να υπάρχουν και γίνονται διακρατικές συμφωνίες, είναι αδιανόητο να μην υπάρχουν κάποιες περιφερειακές ή ενδοδημοτικές συνεργασίες για να αποκατασταθεί και αυτό το κομμάτι των 30 χιλιόμετρων, το οποίο αποτελεί γάγκρενα πραγματικό ραντεβού με το θάνατο για όσοι πηγαίνουν στη Θεσσαλονίκη. Λοιπόν, χαίρομαι που παρενέβη και ο κύριος Αντιπεριφερειάρχης σήμερα και ο κύριος Βουλευτής με τις ενέργειες. Θα πω όμως τι έγινε με την επαφή την οποία είχα από τον καθήλυνα αρμόδιο, ο οποίος είναι ο κύριος Γιάννης Μωυσιάδης, ο Αντιπεριφερειάρχης των Σερών. Είχαμε μια πάρα πολύ καλή κουβέντα, η οποία εξαιτίας και του ύφους του επιθετικού της επιστολής μπορεί να ξεκίνησε λίγο αρνητικά, αλλά κατέληξε σε κάτι θετικό. Ο κύριος Μωυσιάδης λοιπόν μου είπε ότι θα υπάρξει απάντηση επί της επιστολής, η οποία απάντηση θα συντείνει στο τέλος, δεν ξέρω πώς θα απαντήσει ο άνθρωπος, αλλά πάντως την περιμένουμε. Κράτησα όμως αυτό που μου είπε, ότι θα συντείνει στην κατεύθυνση ότι οι εργασίες, όχι προσωρινές αλλά σημαντικές παρεμβάσεις βελτίωσης των 30 χιλιόμετρων από τη Μαυρολεύκη μέχρι τη Μεσολακιά θα ξεκινήσουν πριν από το Πάσχα. Προσέξτε, δεν θα ολοκληρωθούν γιατί θα είναι, όπως μου είπε, μεγάλες παρεμβάσεις, αλλά θα ξεκινήσουν πριν από το Πάσχα. Αυτό σημαίνει το εξής, ότι όταν αναδείξουμε, Χριστίνα, τη δυναμική μας, μπορούμε να κατακινήσουμε και βουνά και πολλά πράγματα, αρκεί να δείξουμε ότι είμαστε και αποφασισμένοι. Και επειδή υπήρξε μια παρερμηνία από ορισμένους που έλεγαν ότι η αδιαφορία ή αν θέλετε αβλεψία της επέμβασης επί του τμήματος από την Μαυρολεύκη μέχρι και την Μεσολακιά οφείλονταν σε τιμωρητική, υπολανθάνουσα τιμωρητική διάθεση των εκάστοτε διοικούντων των νομών Σερών, και αυτό ενόχλησε, τους ενόχλησε και λογικό ήταν. Έχω να πω εξής, ότι η πρόθεσή μου δεν ήταν να θίξω κανέναν. Η πρόθεσή μου ήταν να μεταφέρω αυτό το οποίο αισθάνεται κάθε δραμηνός αλλά και θεραίος που δει δράμα σε σχέση με την αδιαφορία ή αυλεψία που υπάρχει τόσα χρόνια. Και πάλι διότι εδώ κύριε κομμάτι... Μαργαρίτη, και πάλι εδώ έχετε απόλυτο δίκιο και καταλήγουμε στο εξής, ότι λοιπόν, ενώ εδώ έχουν λυθεί πολλά προβλήματα εκτός Ελλάδος, είναι απαράδεκτο να μην λύσουμε προβλήματα που αφορούν δύο νομούς. Άρα λοιπόν το να δώσετε και αυτό το έναυσμα, να μιλήσετε με αυτόν τον τρόπο, νομίζω ότι για καλό ήταν και δεν ήθελε να προκαλέσει κάποιο πρόβλημα ή να δυσφορία σε κάποιους. Λοιπόν, ναι, δεν έγινε προσπάθεια να θίξω κανέναν. Εγώ είμαι έμπειρος αυτοδιοικητικός. Πολλές φορές όμως δια της τριβής παράγεται η θερμότης.
Εάν δεν αναδείξεις ένα θέμα και δεν αναδείξεις κυρίως την αποφασιστικότητα στην επίλυση, διότι αυτό που έγραψα στην επιστολή, αν δεν το κάνετε θα το κάνουμε μόνοι μας, όσοι με γνωρίζουν καλά ξέρουν ότι εγώ και η δραμηνή του ομίλου ενεργών πολιτών, κοινωνικού και πολιτικού προβληματισμού ήταν διατεθειμένη και είναι ακόμη και σήμερα. Αναμένουμε επίσημα την επιστολή αυτού κύριο Αντιπεριφερειάρχη και τη δέσμευσή του των Σερών. Είμαστε αποφασισμένοι να κάνουμε τις απαραίτητες εργασίες. Θα το κάνουμε. Θα το και κάνουμε, θα το κάνουμε εάν χρειαστεί. Έχει ανάγκη ο τόπος. Εάν χρειαστεί τώρα, ξανά. Φυσικά. Κλείνω με το εξής. Εάν χρειαστεί, εάν δεσμευτεί γράφω. Και πάση περιπτώσει ο χρόνος είναι σύντομος μέχρι το Πάσχα. Ότι θα ξεκινήσουν οι εργασίες, εμείς δεν έχουμε καμία πρόθεση να τη δικήσουμε. Εμείς δεν πολεμάμε κανέναν. Αγαπητή Χριστίνα, να ξεκαθαρίσω κάτι για τον εαυτό μου. Εγώ θα πω πολλά αξιώματα, είμαι χορτάτος απ' όλα, δεν επιθυμώ να υποσκάψω ρόλους, δεν θα πολιτευτώ πουθενά, ούτε στην αντιπεριφέρεια, ούτε βουλευτής θα γίνω, ούτε δήμαρχος, δεν το θέλω. Όμως, την εμπειρία την οποία έχω αποκτήσει θέλω να την προσφέρω και υπάρχουν πολλοί δημοί που θέλουν να την προσφέρουν επ' αγαθό του τόπου. Κυρία Μαργαρίτη, θα είμαστε και δίπλα σας, θα μας βρείτε και απέναντί σας εάν χρειαστεί. Εάν από αυτό που συζητούμε και δεν έρθει σε τελική κατάληξη τους επόμενους τρεις μήνες, εάν δεν κάνετε τις κινήσεις που αναφέρατε, θα μας βρείτε απέναντί σας, είμαι σίγουρο. Δέσμευση του αγαπητού φίλου, ακούστε με. Περιμένω την απάντηση και προκαλώ και το ενδιαφέρον το δικό σας του σταθμού να εκμεέψετε την απάντηση, την έγγραφη απάντηση του αγαπητού φίλου πρώην συναδέλφου αυτοδιοικητικού Γιάννη Μωυσιάδη, διότι πρέπει, και αυτό το εξήγησα στο τηλέφωνο, ότι ναι μεν έχεις να αντιμετωπίσεις, αγαπητέ αντιπεριφερειάρχη φίλε Γιάννη, έναν ολόκληρο νομό Σερών, το επαρχιακό του δίκτυο, αλλά ο επαρχιακός δρόμος που συνδέει τη Δράμα με την Αμφίπολη είναι μεν εθνικός, είναι μεν επαρχιακός, αλλά στην ουσία είναι εθνικός, διότι εξυπηρετεί 100.000 δραμηνούς και 10.000 κατοίκους του Δήμου Αμφιπόλεως, οι οποίοι κινδυνεύουν καθημερινά να πεθάνουν σε έναν δρόμο που δεν έχει ούτε καν διαγραμμίσεις. Νομίζω ότι αυτό έγινε κατανοητό από τον κύριο Μωυσιάδη και αναμένω και παρακαλώ για τις δικές του άμεσες πρακτικές ενέργειες. Κυρία Μαργαρίτη, να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Το θέμα δεν κλείνει εδώ σαφώς. Θα συζητήσουμε και τις επόμενες ημέρες. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε. Τώρα, για την επερχόμενη φοροκαταιγίδα που θα πλήξει όλα τα κοινωνικά στρώματα αλλά και το νέο ενιαίο Ταμείο Κοινωνικής Ασφάλισης, μίλησε στην τηλεόραση Star Βόρειο Ελλάδος ο γνωστός εργατολόγος και δικηγόρος Καβάλας Λεωνίδας Παπάς. Αναμφίβολα το 2016 ο λογαριασμός ήρθε ιδιαίτερα βαρύς για μισθωτούς, ελεύθερους επαγγελματίες, συνταξιούχους και εταιρείες. Όσοι ωστόσο αισιοδοξούν ότι η νέα χρονιά θα αποδειχτεί οικονομικά ευκολότερη, αναμένεται να απογοητευτούν, καθώς ήδη από τις 1η Ιανουαρίου του 2017 τέθηκαν σε εφαρμογή σχετικές διατάξεις του φορολογικού νόμου που προβλέπουν πρόσθετους φόρους και νέα μέτρα. Σύμφωνα με αυτές, αναμένεται χιονοστιβάδα ανατιμήσεων λόγω της αύξησης στο κόστος παραγωγής και διάθεσης προϊόντων και υπηρεσιών. Καινούργια νομοθεσία προβλέπει ότι για να χτιστεί αυτό το αφορολόγητο απαιτούνται συγκεκριμένες πληρωμές να δημιουργηθούν με κάρτα. Αυτό πρακτικά σημαίνει δύο πράγματα. Ότι οι πολίτες θα πρέπει να αποκτήσουν συνείδηση να πληρώνουν το σύνολο των αγαθών και των υπηρεσιών που τους παρέχονται με κάρτα και πιθανότητα να υποχρεωθούν και κάποιες κατηγορίες επαγγελματιών να προμηθευτούν με μηχανήματα για να δέχονται πληρωμές με κάρτες. Αυτό είναι μια προσπάθεια της κυβέρνησης με το πλαστικό χρήμα να ελέγξει τη ροή και την προέλευση του χρήματος. Είναι πιθανόν μια μέθοδος για να αντιμετωπιστεί φοροδιαφυγή, αλλά από την άλλη πλευρά η πραγματικότητα είναι ότι θα δυσκολέψει πάρα πολύ τις συναλλαγές. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Δεύτερο σημείο που πρέπει να αναφερθούμε φορολογικό είναι η αύξηση πολλών άμεσων και έμεσων φόρων με την έλευση του 2017. Δηλαδή τα τέλη κινητής και σταθερής τηλεφωνίας, τα καύσιμα θα επιβαρύνουν με πολλά εκατομμύρια ευρώ τους πολίτες, είναι έμεση φόροι. Είναι κάποια πράγματα όμως εντελώς απαραίτητα στη ζωή των Ελλήνων πολιτών. Δεν το καταλαβαίνουμε στην καθημερινότητά μας, αλλά ετησίως ο κάθε πολίτης θα επιβαρυνθεί με αρκετές εκατοντάδες ευρώ. Μόνο να σας πω ότι ένας πρόχειρος υπολογισμός που έγινε δείχνει ότι είναι πολλαπλάσια
η φοροεπιδρομή αυτή αναφορικά με το συνταξιδοτικό βοήθημα που δόθηκε, με το δώρο που δόθηκε το Δεκέμβριο σε συγκεκριμένους συνταξιούχους με χαμηλές συντάξεις. Επίσης, στη φοροεπιδρομή ανάγεται και το ζήτημα των ασφαλιστικών εισφορών των ελευθέρων επαγγελματιών και των αυτοαπασχολουμένων. Από 1η-1η-2017, όπως γνωρίζετε, όλοι οι ελεύθεροι επαγγελματίες που ασφαλίζονταν στον ΟΑΕ και οι αυτοαπασχολούμενοι που ασφαλίζονταν στο ΕΤΑ, δικηγόροι, γιατροί, μηχανικοί, θα πληρώνουν εισφορές πλέον όχι με βάση τις κατηγορίες στις οποίες είχαν ενταχθεί, αλλά με βάση το εισόδημά τους. Επειδή μάλιστα για το 2016, που είναι το έτος με το εισόδημα του οποίου θα έπρεπε κανονικά να πληρώσουμε εισφορές, δεν είναι έτοιμη η καθάριση, δεν υπάρχουν στοιχεία, το πρώτο εξάμηνο του 2017 θα πληρώνουμε εισφορές με βάση το εισόδημα του 2015 και το δεύτερο εξάμηνο του 2017 θα υπολογιστεί το εισόδημα του 2016 και θα γίνει ο συμψηφισμός και καθάριση με το 2015. Επειδή είναι πολύ συνηθισμένο φαινόμενο η μεγάλη πλειονότητα των επαγγελματιών και αυτοαπασχολουμένων το 2015 να έχει έστω και λίγο μεγαλύτερο εισόδημα από το 2016, δεν πρόκειται η εφορία να επιστρέψει χρήματα. Απλά θα βγουν πιστοτικοί για το δεύτερο εξάμεινο του 2017 και πιθανόν θα συμψηφιστούν οι εισφορές τους με τις εισφορές που θα έχουν καταβληθεί το πρώτο εξάμεινο. Να πούμε τώρα και κάτι όμως για να είμαστε δίκαιοι. Όσοι δηλώνουν ζημίες ή έχουν πάρα πολύ χαμηλά εισοδήματα κάτω από 5.000 ευρώ, πιθανόν να πληρώνουν λιγότερες ασφαλιστικές εισφορές από ό,τι πλήρωναν πριν. Διότι το πλαφόν είναι γύρω στα 1.780 ευρώ το χρόνο και ζημίες να έχεις πληρώνεις, αλλά πληρώνεις ένα πλαφόν. Απ' την άλλη πλευρά, να πούμε ότι όπως δηλώθηκε στη χθεσινή συνέντευξη τύπου της Υπουργού και του Υφυπουργού Κοινωνικής Εργασίας, για το πρώτο εξάμεινο, ακόμη και αν καθυστερήσει η καταβολή των ασφαλιστικών εισφορών, δεν θα υπάρχουν μέτρα σε βάρος των αυτοαπασχολουμένων, π.χ. δικηγόρων, γιατρών, μηχανικών, και υπάρχουν συγκεκριμένοι λόγοι όπως η αποχή των δικηγόρων. Επίσης, στον ενιαίο φορέα κοινωνικής ασφάλισης, τον ΕΦΚΑ, θα υπάρχει δυνατότητα μερικής καταβολής εισφορών. Παραδείγματος χάρη, οι ασφαλιστικές εισφορές θα καταβάλλονται σε μηνιαία βάση. Θα ξεκινήσουν να καταβάλλονται από 28 Φεβρουαρίου, που θα καταβληθεί η ασφαλιστική εισφορά του πρώτου μήνα του Ιανουαρίου, δηλαδή στην ουσία θα καταβάλλονται μηνιαίως, αλλά στο τέλος του επόμενου μήνα. Εάν κάποιος έχει υποχρέωση να καταβάλει 200 ευρώ το μήνα και καταβάλει 100, το ασφαλιστικό ταμείο δέχεται τη μερική καταβολή και τόκους και προσαυξήσεις επιβάλλει για το υπόλοιπο απλήρωτο ποσό. Δηλαδή, είχα να πληρώσω 200, μπόρεσα να πληρώσω 100, θα μου επιβάλλει τέλη καθυστέρησης για τα 100 που δεν πλήρωσα. Από τις 1η-1η του 2017 αρχίζει η λειτουργία του ενιαίου φορέου κοινωνικής ασφάλισης. Στόχος, σύμφωνα με την ανακοίνωση του Υπουργείου Εργασίας, είναι η βελτίωση της εξυπηρέτησης των ασφαλισμένων, η αξιοποίηση των νέων τεχνολογιών. Η ενοποίηση των μητρώων εντασσόμενων στο ΕΦΚΑ φορέων έχει ως πλέον στόχο την καταπολέμηση της γραφειοκρατίας. Σύμφωνα με τον νόμο 4787 του 2016, από 1η-1η του 2017, οπότε και αρχίζει η λειτουργία του ως φορέα κύριος κοινωνικής ασφάλισης, εντάσσονται στον ΕΦΚΑ αυτοδίκαια οι φυστάμενοι φορείς κύριας κοινωνικής ασφάλισης. Σύμφωνα με τα άρθρα 53, ο ΕΦΚΑ καθίσταται να ιωνεί καθολικός διάδοχος όλων αυτών. Από 1η-1η του 2017 υποτίθεται τυπικά ιδρύεται και λειτουργεί ο ενιαίος φορέας κοινωνικής ασφάλισης, αντικαθιστώντας το σύνολο των ασφαλιστικών ταμείων. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει σίγουρα ταλαιπωρία για τους πολίτες. Και εγώ την ταλαιπωρία αυτή την εντάσσω κυρίως στο εξής πλαίσιο, ότι η απονομή των συντάξεων πλέον δεν θα γίνεται από τοπικά και περιφερειακά υποκαταστήματα που είχαμε συνηθίσει. Το ΙΚΑ στην Καβάλα, το ΙΚΑ στη Δράμα, ο ΑΕ στην Κομωτινή. Υπήρχε αμεσότητα, υπήρχε εξυπηρέτηση των πολιτών. Την απονομή των συντάξεων θα την κάνουν διευθύνσεις συντάξεων στην Αθήνα αποκλειστικά και μόνο. Εδώ λοιπόν τα τοπικά και περιφερειακά υποκαταστήματα μπορεί να κάνουν την ανακεφαλαίωση, δηλαδή την καταμέτρηση του χρόνου ασφάλισης. Θα παραλαμβάνουν τα δικαιολογητικά, πιθανώς να μετατραπούν σε κάτι σαν ΚΕΠ ασφαλιστικών ταμείων, αλλά οι συντάξεις θα βγαίνουν από την Αθήνα. Η Υπουργός στη χθεσινή συνέντευξή της μίλησε για ένα τετραψήφιο νούμερο που θα ενημερώνει τους πολίτες. Αλλά κοιτάξτε, με δεδομένο το πώς λειτουργεί το ΙΚΑ και τα άλλα ασφαλιστικά ταμεία στην Αθήνα και το πώς ανταποκρίνονται στις τηλεφωνικές κλήσεις των ασφαλισμένων, δυστυχώς προμηνύεται μεγάλη ταλαιπωρία και αδυναμία εξυπηρέτηση των ασφαλισμένων. Ενώ πηγαίναμε με μία, μπορώ να πω, καλή λογική με τα προβλήματά της σε αποκέντρωση υπηρεσιών και ασφαλισμένοι έβλεπαν τις συντάξεις τους να βγαίνουν από τη Δράμα, από την Καβάλα και ούτω καθεξής και του ΟΑΕ, ναι μεν από την Κομωτινή αλλά με πολύ καλή εξυπηρέτηση από τα υποκαταστήματα και της Καβάλας και της Δράμας, τώρα πάμε δυστυχώς σε μια πιο κεντρική λογική, οι συντάξεις θα βγαίνουν από την Αθήνα. Και βέβαια δημιουργείται και ένα ερώτημα, τι θα γίνουν και οι έμπειροι και αρκετοί υπάλληλοι συντάξεων που υπηρετούν σε τοπικά και περιφερειακά υποκαταστήματα ή κατέβε πλέον ΕΦΚΑ.
πού θα αξιοποιηθούν αυτοί οι άνθρωποι. Η άποψή μου ότι θα μπορούσαν να κρατήσουν την απονομή συντάξεων σε τοπικά και περιφερειακά υποκαταστήματα. Ανταυτού ιδρύονται 11 υποδιευθύνσεις. Στην περιοχή μας προφανώς η υποδιεύθυνση θα είναι στην Κομοτηνή. Αλλά πολύ φοβάμαι ότι οι ασφαλισμένοι δεν θα μπορούν να εξυπηρετηθούν. Και βεβαίως λάβετε υπόψη και το άλλο, ότι ξεκίνησαν να εκδίδονται οι εγκύκλοι για το νέο τρόπο υπολογισμού της σύνταξης. Τα ταμεία θα πάρουν τις εγκυκλίους, αλλά δεν πρόκειται να βγάλουν συντάξη, γιατί θα τις βγάζει ο ΕΦΚΑ. Και αυτό το νέο, αν θέλετε, σύστημα λειτουργίας των ασφαλιστικών ταμείων με τον ΕΦΚΑ, σίγουρα θα σημάνει και μια περαιτέρω καθυστέρηση στην απονομή των συντάξεων. Μην ξεχνάτε ότι αυτοί που συνταξιοδοτήθηκαν, που ζήτησαν συνταξιοδότηση από 13 Μαΐου του 2016 και μετά, μπορούν να λαμβάνουν μόνο προσωρινές συντάξεις, εάν δικαιούνται. Οριστικές συντάξεις ακόμη δεν έχουν πάρει και σίγουρα θα έχουμε μια επιπλέον καθυστέρηση. Και να πούμε και το ευτράπελο. Δεν μπορεί να πάρει προσωρινή σύνταξη κάποιος που εργάζεται ή κάποιος που παίρνει μια οποιαδήποτε άλλη σύνταξη, ανεξαρτήτως ποσού. Παράδειγμα, ένας παρέδωσε για σύνταξη ασφαλισμένος και ήταν και χείρος εντωμεταξύ και έπαιρνε μια σύνταξη χειρίας 50 ευρώ. Λόγω αυτών των 50 ευρώ δεν μπορεί να πάρει προσωρινή και μπορεί να περιμένει και έναν 1,5 χρόνο για να βγει η οριστική του σύνταξη. Τελευταίο που πρέπει να αναφέρουμε και είναι εξίσου μεγάλη πληγή στο ασφαλιστικό σύστημα, είναι το γεγονός ότι από τις 13 Μαΐου του 2016 έχει παγώσει η αναγνώριση πλασματικών χρόνων στο ΙΚΑ, στον ΟΑΕ και στα άλλα ταμεία. Αυτό πρακτικά τι σημαίνει? Ότι οι ασφαλισμένοι, επειδή δεν έχει βγει η οδηγία για το κόστος αναγνώρισης πλασματικών χρόνων, δεν μπορούν να αναγνωρίσουν πλασματικά χρόνια. Πρακτικά λοιπόν όλοι όσοι περιμένουν να συνταξιοδοτηθούν και τους είναι απαραίτητη η αναγνώριση πλασματικών χρόνων, δεν μπορούν να συνταξιοδοτηθούν, άρα δεν μπορούν να λάβουν και προσωρινή σύνταξη. Και αυτό είναι κάτι στο οποίο πρέπει να δώσει απάντηση και το Υπουργείο Εργασίας και η Γενική Γραμματεία Κοινωνικής Ασφάλισης και τα ταμεία. Γιατί πέραν το ότι θα εισπράξουν χρήματα από την αναγνώριση, υπάρχουν εκατοντάδες χιλιάδες ασφαλισμένοι που περιμένουν και είναι μπλοκαρισμένοι από την αδυναμία αναγνώρισης πλασματικών χρόνων. Άρα λοιπόν, επιλογικά και εν κατακλείδη, λέμε ότι μπαίνει μια δύσκολη χρονιά. Ο ΕΦΚΑ είναι ένα πολύ μεγάλο εγχείρημα, έχει θετικές προεκτάσεις. Είναι πολύ αρνητικό το ότι χάνεται η αποκέντρωση και η απονομή των συντάξεων θα γίνεται από την Αθήνα και σίγουρα μέχρι να εξομαλυνθεί το σύστημα και να μπορέσει να λειτουργήσει θα υπάρξει καθυστέρηση και ταλαιπωρία των ασφαλισμένων. Διαφημίσεις κυρίες και κύριοι και επιστρέφουμε σε λίγο. Επιστροφή στο δελτίο μας. Πολλές ελλείψεις σε λαχανικά εποχής από ντόπιους παραγωγούς είχε σήμερα η λαϊκή αγορά της Δράμας, καθώς το ψύχος που συνεχίζεται και οι καιρικές συνθήκες που επικρατούν έχουν καταστρέψει μεγάλο μέρος της παραγωγής. Παράλληλα όμως και η κίνηση ήταν μικρή, αφού πολλές υποχρεώσεις των φορολογουμένων πολιτών άδειασαν τις τσέπες τους. Υποτονική ήταν σήμερα η κίνηση στη λαϊκή αγορά της Δράμας, την πρώτη λαϊκή του καινούριου χρόνου. Και αυτό όχι μόνο γιατί υπήρχε ελάχιστος κόσμος λόγω και των καιρικών συνθήκων, αλλά γιατί εξαιτίας και αυτών δεν υπήρχε και μεγάλη αυθονία στους ντόπιους παραγωγούς. Καταστράφηκε μεγάλο μέρος της παραγωγής τους, με αποτέλεσμα να τσιμπήσουν οι τιμές στα είδη που δεν υπήρχαν σε αυθονία. Οι τιμές λόγω των καιρικών συνθήκων είναι ανεβασμένες? Όχι, οι ίδιες είναι οι τιμές, δεν ξέρω στα λαχανικά. Εδώ στα φρούτα όμως βλέπουμε... σταθερά, οι τιμές δεν ανέβηκαν. Ο κόσμος τι λέει όταν έρχεται να ψωνίσει? Ψωνίζει, παίρνει πολύ μικρές ποσότητες? Πράγματα τα απαραίτητα, δεν ανοίγεται πολύ λόγω έλλειψης χρημάτων. Είχε πολλά να δώσει δηλαδή μέχρι σήμερα. Και όσο τον κόβουν, λογικό είναι να μην ανταποκρίνεται. Γιατί κρατάτε σταθερές τις τιμές, γιατί δεν βλέπουμε μεγάλες αυξομοιώσεις ή τέλος πάντων είναι σχεδόν ίδιες τιμές όπως ήταν και... Δεν έχει ο κόσμος, για να πούμε, δεν έχει. Εξάλλου βλέπουμε την κίνηση που είναι πεσμένη, δεν ανεβάζει τιμές. Θα απορροφήσουμε εμείς δηλαδή, την αύξηση στο πετρέλαιο θα την απορροφήσουμε εμείς. Αναγκαστικά. Αναγκαστικά, πάντα αναγκαστικά. Δεν υπάρχει παραγωγή. Σήμερα δεν υπάρχει παραγωγή. Οι τιμές είναι λογικό να αυξηθούν, αλλά στη συγκεκριμένη περίπτωση τώρα δεν υπάρχει και παραγωγή για να βάλει τιμές. Η δική μας η πάγκη είναι όλη άδεια. Όλοι οι δραμινοί. Τα μόνα προϊόντα που υπάρχουν υπάρχονται από αλλού εισαγωγές. Γι' αυτό, άμα δεις στα σούπερ μάρκετ, έχει κάτι τιμές στα λαχανικά που είναι τρελές και λέει ο κόσμος γιατί είναι τόσο μεγάλη τιμή. Όλα είναι εισαγωγές. Εμείς έχουμε περιοριστεί μόνο σε κάτι λάχανα, πράσα, ψιλοπράγματα. Και λίγα που μπορούσαμε να σώσουμε τα θερμοκήπα μέσα. Έχει πάνω από 30 μέρες που κάνει παγωνιά. Πώς να ζήσουν τα λαχανικά? Το γεγονός ότι πήραν οι τιμές πάνω από την πρωτοχρονιά μαζί με τα καύσιμα, λέει κάτι αυτό? Κοίταξε, σε εμάς δεν έχει σχέση το καύσιμο ή η πρωτοχρονιά. Αυτές οι τιμές είναι τώρα εβδομάδων. Στην ουσία η παγωνιά είναι πάνω από 1,5 μήνα σχεδόν.
Οπότε δεν επηρεάζονται τώρα από κάτι. Αν δεν υπάρχει παραγωγή, αυτή είναι. Στα δεμάτια που υπάρχουν είναι 50 λεπτά. 50 πουλούσαμε, 50 πουλάμε. Δεν άλλαξε κάτι. Ενώ τα υπόλοιπα ήδη πείτε μας ενδεικτικά. Δεν υπάρχουν, έρχονται από, εισαγωγές στα σούπερ μάρκετ, βλέπεις είναι 30 και 3-3-3. Εδώ 3-3. Τα λιγοστά μαρουλάκια που υπήρχαν. Στα 3 ευρώ περίπου, 2,5 με 3 ευρώ είναι οι τιμές. Αλλά όταν εσύ περιμένεις από ένα χώρο να καλύψεις κάποια έξοδα, λογικό δεν είναι και οι τιμές να είναι ανάλογες. Ας ήταν η μεγάλη παραγωγή και ας ήταν δωρεάν. Πού να βρεθεί η παραγωγή. Αφού έχουν παγώσει όλα, τι να κάνουμε. Ο Δεκέμβρης ήταν ο μήνας των παθών. Πληρώστε ΦΠΑ, πληρώστε φόρο, πληρώστε τέλη, πληρώστε το ένα το άλλο. Πού να τα βρει ο κόσμος. Εγώ πιστεύω το μεγαλύτερο ποσοστό δεν είχε να τα πληρώσει όλα. Αυτό σημαίνει ότι τα χρέη ανεβαίνουν και προς το κράτος και προς τις υπηρεσίες του κράτους. Τιμές πώς ήταν σήμερα στη Λαϊκή για εσάς σαν καταναλωτή? Ναι, εγώ σαν καταναλωτής βλέπω ότι γίνονται και πολύ καλές προσφορές στη Λαϊκή. Υπάρχουν φρέσκα προϊόντα τα οποία ο κόσμος πρέπει να τα προτιμάει, γιατί αυτά τα συσκευασμένα που προωθούνται από διάφορα μέρη δεν είναι πάντα τα καλύτερα. Εδώ η τοπική παραγωγή είναι η καλύτερη, πιστεύω. Και τις τιμές τις είδατε καλές δηλαδή? Λογικές οι τιμές, λογικές. Γιατί όλα πήραν αύξηση από την πρώτη μέρα του χρόνου. Κάποια είδη που σπανίζουν ανεβαίνουν συνήθως, αλλά αυτά που είναι σε αυθονία δεν ανεβαίνουν. Γιατί η παραγωγή σου λέει να τα δώσω, να μαζέψω τα χρήματά μου, να είμαι ευχαριστημένος. Μόνο αυτά. Οι αυξήσεις θα έρθουν αναγκαστικά και στα δικά μας ήδη, καθώς λόγω των αγορών θα αναγκαστούμε να κάνουμε και εμείς αυξήσεις, υποστήριξε η πρόεδρος των Μικροπολιτών Νομού Δράμας, Βούλια Παπαδοπούλου, ενώ οι καταναλωτές δηλώνουν ότι δεν θα μπορέσουν να ανταποκριθούν με τόσο μικρές συντάξεις και μισθούς. Μετά την άνοδο της τιμής των καυσίμων αναμένεται αυτό να μετακυλήσει και τις αυξήσεις τιμών σχεδόν σε όλα τα προϊόντα. Κάτι τέτοιο ετοιμάζονται να κάνουν και στην Λαϊκή αγορά της Δράμας οι Μικροπολιτές, αφού όπως χαρακτηριστικά τονίζουν δεν μπορούν να αντέξουν και άλλους φόρους και αναγκαστικά πλέον αυτό θα μετακυλήσει στην τιμή και θα την πληρώσει ο καταναλωτής. Δεν έχουμε άλλα περιθώρια, δεν μας άφησαν κανένα, λέει ανάμεσα στα και η πρόεδρος του Σωματείου, Βούλα Παπαδοπούλου. Όλα που γίνονται γύρω μας, δυστυχώς θα προσπαθούμε να τις διατηρήσουμε, αλλά δεν γίνεται. Θα δούμε πώς θα πάει στην πορεία και νομίζω ότι και εμείς θέλοντας και εμείς κάποια μικρή αυξησούλα, νομίζω ότι θα πάρουν τα ήδη από το θέμα αγορών, όχι τίποτε άλλο. Και το θέμα μετακινήσεων και τα λοιπά. Τώρα και με τα μηχανάκια που θα μπουν με τις κρατήσεις από τις τράπεζες και τα λοιπά, μπαίνουμε σε καινούριο λούκι. Ο κόσμος έχει πρόβλημα, εμείς έχουμε πρόβλημα, τα πράγματα στενεύουν όσο πάνε και περισσότερο. Δύσκολο, όλα δύσκολα. Σήμερα πώς ήταν η κίνηση? Δεν είχε την κίνηση που περιμέναμε, παρόλο που τα σχολεία είναι κλειστά και τα λοιπά. Περιμέναμε κάτι το καλύτερο, δυστυχώς όμως δεν ήταν το αναμενόμενο. Παρόλο όπως είπαμε και οι τιμές είναι πεσμένες πολύ κάτω. Τι να πούμε. Βλέπω ότι φέτος η χρονιά θα είναι πολύ δύσκολη για όλους μας. Με τα νέα μέτρα που έρχονται η ζώνη σφίγγει περισσότερο. Σε δεινή θέση βρίσκονται οι χαμηλοσυνταξιούχοι, αφού βλέπουν ότι οι τιμές αυξάνονται αλλά οι συντάξεις συνεχώς μειώνονται και δεν μπορούν να ανταποκριθούν ακόμα και στα βασικά στοιχεία της καθημερινότητάς τους. Εγώ είμαι μια συνταξιούχα το 330 ευρώ. Όλα με κάνουν, όλα μου φαίνονται ακριβά. Με νίκιο, με τέτοια και με πολλά πράγματα. Συνέντευξη τύπου έδωσε σήμερα το πρωί η Ένωση Αγροτών για Λοχωρίο Νομού Καβάλας εν ώψη της συγκέντρωσης της Κυριακής 8 Ιανουαρίου στην Ελευθερούπολη, παρουσία κλιμακίου της Πανελλαδικής Συντονιστικής Επιτροπής Μπλόκων. Η Ένωση Αγροτών για Λοχωρίων συνέντευξη έδωσε σήμερα για θέματα που αφορούν τους αγρότες, τους κτηνοτρόφους, τους αλλοείς, καλώντας τους σε συγκέντρωση συζήτηση για τις εξελίξεις που θα διαμορφώνονται και τα αιτήματά τους. Σας καλεί λοιπόν όλους να παραβρεθείτε την Κυριακή στις 8 πρώτου στο αμφιθέατρο της Ελευθερούπολης, ώστε να μπορέσουν να συντονίσουν τα θέματα που θα αφορούν τους αγρότες, τους κτηνοτρόφους αλλά και τους αλλοείς. Σαν σύλλογος πήραμε την πρωτοβουλία να κάνουμε ένα γενικό κάλεσμα αγροτών στο αμφιθέατρο της Ελευθερούπολης δίπλα στο Δημαρχείο και για να μιλήσουμε για τα αιτήματά μας ως αγρότες και για τις εξελίξεις στον αγροτικό τομέα.
θεωρήσαμε καλό να καλέσουμε εκεί και κάποια άτομα από την Πανελλαδική Συντονιστική των Μπλόκων για να μας μιλήσουν και να έχουμε μια γενική άποψη της κατάστασης. Την Κυριακή, 5 η ώρα το απόγευμα, θα γίνει αυτή η συνάντηση και για να αποφασίσουμε για τις εξελίξεις που θα έχουμε. Η Πανελλαδική Συντονιστική Επιτροπή των Μπλόκων σε μια γενική συνέλευση που είχε την τελευταία φορά έχει πάρθει απόφαση στις 23 του Γενάρη να ξεκινήσουν μπλόκα. Εμείς εδώ στην περιοχή αυτό θα αποφασιστεί μέσα από τις γενικές συνελεύσεις του κόσμου, μέσα από συσκέψεις που θα γίνουν στους αγροτικούς συλλόγους και στις επιτροπές αγώνα, και από εκεί θα αποφασιστεί ποια μορφή θα ακολουθήσουμε. Δεν ξέρουμε αν αυτά θα είναι μπλόκα, αν αυτά θα είναι κινητοποιήσεις με αυτοκίνητα, με τραχτέρ, αν θα κλειστούν εφορίες, ότι πράτη πρέπει να κάνουμε, θα κάνουμε κάτι σίγουρα. Τώρα το τι θα είναι αυτό, εμείς δεν θα αποφασίσουμε από εδώ αν θα γίνει μπλόκο ή όχι. Δεν είμαστε να χτυπήσουμε τα δάχτυλά μας και να βγάλουμε τον κόσμο στους δρόμους. Απλά πιστεύουμε πως είναι καλό να γίνουν κινητοποιήσεις. Τώρα το τι μορφή θα είναι ο αγώνας αυτός, αυτό θα αποφασίσει οι γενικές συνελεύσεις. Πέρυσι είχε κερδιθεί ένα αφορολόγητο. Οι αγρότες ποτέ δεν είχαν αφορολόγητο. Πέρυσι κερδίσαμε 8.600, πώς είναι, βγαίνει γύρω 9.500 όταν έχεις δύο παιδιά, αφορολόγητο. Ήταν ένα από τα αιτήματα. Δεν ήταν ακριβώς αυτό που ψάχναμε, αλλά εδώ υπάρχουν αιτήματα συγκεκριμένα. Τώρα τι ζητάμε? Αφορολόγητο 12.000, 3.000 για κάθε παιδί, για όλους τους Έλληνες. Δεν ξέρουμε, δεν λέμε δηλαδή ότι είμαστε μόνο εμείς οι αγρότες, όλες οι κοινωνικές τάξεις έχουν τα ίδια προβλήματα με εμάς, μπορεί και περισσότερα. Να κρατούν οι αγρότες βιβλία με τζίρο πάνω από 40.000 και από εκεί και πέρα να υπάρχει μια κλιμακωτή φορολόγηση 45% για μεγαλοαγρότες και επιχειρηματίες. Οι ασφαλιστικές εισφορές αυξήθηκαν 25-27% το 2016. Από φέτος, με τον καινούργιο ασφαλιστικό νόμο, ανεβαίνουν σταδιακά και θα φτάσουμε το 2022 να πληρώνουμε σε ασφαλιστικές εισφορές το 1 τρίτο του πραγματικού μας εισοδήματος. Πράγμα το οποίο είναι, εντάξει, δεν θα μπορέσουμε να ανταπεξέλθουμε. Οι αγρότες και κτηνοτρόφοι φορολογούνται σύμφωνα με τα τεκμήρια διαβίωσης. Ένα σπίτι, ένα αυτοκίνητο, ένα παιδί, το τεκμαρτό εισόδημα είναι 12.000 ευρώ. Μέσα σε αυτό είναι και τα δάνεια. Αυτό που ζητάμε είναι η κατάργηση των τεκμηρίων για όλες τις κοινωνικές ομάδες και να φορολογούμαστε για το πραγματικό μας εισόδημα. Το πραγματικό εισόδημα. Επίσης, αυτό που υπάρχει τώρα και ισχύει, υπάρχει ένα κατάσχετο λογαριασμού 1.250 ευρώ το μήνα. Εμείς ζητάμε 15.000 ευρώ ετησίως, γιατί οι αγρότες κτηνοτρόφοι παίρνουμε λεφτά μία φορά το πολύ δύο το χρόνο. Οπότε τώρα αυτό δεν μας καλύπτει. Επίσης, ζητάμε να καταργηθούν οι ασφαλιστικές εισφορές, να σφραγίζονται τα βιβλιάρια, για να μπορεί ο κόσμος, χωρίς όρους, να έχει έστω ιατροφαρμακευτική περίθαλψη. Και σύνταξη για τους άντρες στα 60, για τις γυναίκες στα 55, γιατί η ζωή στην Ήπειρο δεν είναι εύκολη. Αν συσπηρωθούμε και αν αγωνιστούμε, θα μπορέσουμε να κερδίσουμε κάτι. Οι στόχοι, παιδιά, τώρα πρωτεύει αυτό που έχουμε να κάνουμε την Κυριακή. Έχουμε δώσει όλο το βάρος μας εκεί, να δούμε τι θα γίνει την Κυριακή, να δούμε τους στόχους, και από εκεί μετά θα συζητάει η διοίκηση και μέσα από γενικές συνελεύσεις θα γίνονται γενικές συνελεύσεις. Συνεχίζει το πρόγραμμα επισκέψεών του σε δημόσιες υπηρεσίες και οργανισμούς ο βουλευτής δράμας της Νέας Δημοκρατίας Δημήτρης Κυριαζίδης, προκειμένου όχι μόνο να ανταλλάξει ευχές λόγω των εορτών, αλλά και να ενημερωθεί για τα προβλήματα που τους απασχολούν. Μετά τους χώρους υγείας και δημόσιας τάξης, ο κ. Κυριαζίδης είχε σήμερα επαφές με τον τομέα της εκπαίδευσης. Τον χώρο της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης επισκέφθηκε σήμερα ο βουλευτής δράμας της Νέας Δημοκρατίας Δημήτρης Κυριαζίδης, συνεχίζοντας τις εθιμοτυπικές επισκέψεις του. Αρχή της χρονιάς προσπαθούμε ως χώρος πολιτικός να υπάρχει μια παρέμβαση σε ζητήματα που έχουν να κάνουν με την αμεσότητα της καθημερινότητας
προσφάτως είχαμε με τα θέματα της υγείας, τώρα με τα θέματα όπως και της ασφάλειας και τώρα με τα θέματα της παιδείας. Γνωρίζουμε βέβαια τι συμβαίνει στο νομό μας, γνωρίζουμε και γενικά τι γίνεται, αλλά θέλουμε ειδικότερα με τους ανθρώπους που υπηρετούν αυτή την αποστολή, όπου με ιδιαίτερη αγωνία και οι ίδιοι τους θέλουν να κάνουν βήματα μπροστά, αλλά δυστυχώς έχουμε ένα πεδίο το οποίο είναι εγκατελειμμένο σε κάθε επίπεδο. Είδαμε και πάλι τη χρονιά που πέρασε, οι υπουργοί να αλλάζουν, το όλο το σύστημα στο μυαλό τους αναφορικά με την εκπαίδευση, και αυτό θα πρέπει να αλλάξει όσοι ίδιοι το αντιλαμβάνονται. Άλλο ένας υπουργός, άλλος υπουργός. Όλα αυτά όμως έχουν επίπτωση και στο εκπαιδευτικό προσωπικό, αλλά και σε αυτό το οποίο εκπαιδεύεται σε κάθε επίπεδο. Πρωτοβάθμια, δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Και τριτοβάθμια, ένα κομμάτι που έχουμε εδώ στον τόπο μας, και εκεί έχουμε προβλήματα. Οφείλουμε και εκεί να παρεύουμε. Αυτός είναι ο σκοπός μας σήμερα εδώ, έτσι ώστε όλα αυτά να αποτυπωθούν και να αρχίσουμε μια συλλογική πίεση. Προσπαθώ τόσα χρόνια αυτό εδώ που αφορά τον τόπο μας συλλογικά να το αντιμετωπίσουμε. Δυστυχώς μέχρι σήμερα δεν το έχουμε καταφέρει. Τον κύριο Κυριαζίδη συνόδευε κλιμάκιο της ΝΟΔΕ Νέας Δημοκρατίας Δράμας με επικεφαλής τον πρόεδρό της Αθανάσιο Ανδρούτσο. Με το βουλευτή μέσα στις γιορτές κάναμε αρκετές επισκέψεις, πήγαμε νοσοκομείο, αστυνομία, σήμερα είμαστε εδώ στην πρωτοβάθμια, πυροσβεστική πήγαμε και σε άλλες. Καταρχάς οι επισκέψεις αυτές γίνονται για δύο λόγους. Ο πρώτος λόγος είναι για να ανταλλάξουμε ευχές, έτσι, και για το καλό της χρονιάς, και το δεύτερο γίνεται για να μπορέσουμε να ανταλλάξουμε απόψεις για τα προβλήματα τα οποία υπάρχουν. Καταγράφουμε τα προβλήματα, λέμε τις απόψεις μας και τελικά πιστεύουμε και προσπαθούμε αυτά να τα κάνουμε πράξη. Φυσικά είναι ένας μοχλός πίεσης προς την κεντρική κυβέρνηση, έτσι για να μπορέσουμε λίγο να βάλουμε τις ιδέες μας και να μπορέσουμε να αλλάξουμε ορισμένα πράγματα. Τα προβλήματα είναι πάρα πολλά, τα γνωρίζουμε. Το ίδιο ήταν στο νοσοκομείο, το ίδιο ήταν στην αστυνομία, το ίδιο ήταν στην πυροσβεστική, το ίδιο πιστεύω είναι και εδώ τώρα στην πρωτοβάθμια. Καταγράφουμε και βλέπουμε. Προϊόντα από το νομό Δράμας θα ταξιδέψουν σύντομα στο Βερολίνο για να λάβουν μέρος στη μεγάλη και διεθνώς αναγνωρισμένη έκθεση βιολογικών προϊόντων. Τα μέλη της ομάδας βιολογικών προϊόντων που πρόσφατα συστάθηκε θα μεταφέρουν στο Βερολίνο βιολογικό μέλι, βιολογικά κτηνοτροφικά προϊόντα, βιολογικά ζυμαρικά μεζέα. Πριν από τρεις μήνες, τρεις βιοκαλλιεργητές από εδώ από τη Δράμα, εμείς με το μέλι, ο Πελέχρας, ο Σάκης με τα κτηνοτροφικά τυροκομικά και η αδερφή Μίλιου από το Φωτολίβος, κάναμε μια ομάδα την οποία ονομάσαμε ως biofarmers.gr με σκοπό να προωθήσουμε τα προϊόντα μας στο εξωτερικό. Η πρώτη ευκαιρία που μας δόθηκε γι' αυτό είναι ένα κάλεσμα που είχαμε από την Πράσινη Εβδομάδα στο Βερολίνο, που είναι μια έκθεση κυρίως οικολογικών και βιολογικών προϊόντων. Είναι η μεγαλύτερη έκθεση που γίνεται στην Ευρώπη. Συμμετέχουν, φανταστείτε, 1.400 εκθέτες και δηλώσαμε συμμετοχή έτσι ώστε να μπορέσουμε να βγάλουμε τα προϊόντα μας στο εξωτερικό. Να σας πούμε ότι αυτό είναι πολύ σημαντικό για μας, γιατί είμαστε οι μόνοι Έλληνες παραγωγοί που θα είμαστε στην έκθεση αυτή. Υπάρχουν δύο ελληνικά περίπτερα, αλλά έχουν να κάνουν πιο πολύ με αντιπροσώπους ελληνικών προϊόντων. Έτσι μας δίνεται μια ευκαιρία να έχουμε μια άμεση επαφή με τους καταναλωτές, τους Ευρωπαίους καταναλωτές και κυρίως τους κατοίκους που είναι στο Βερολίνο, αλλά θα έχουμε και συναντήσεις με εμπόρους ελληνικών προϊόντων για την Ευρώπη. Νομίζω ότι μας ανοίγεται μια καινούργια σελίδα σε αυτό που παράγουμε, να μπορέσουμε ώστε τα προϊόντα μας που είναι πολύ υψηλής βιολογικής και θρεπτικής αξίας να μπορέσουν να βγουν στην Ευρώπη, και βέβαια αυτό θα μπορέσει να μας βοηθήσει και εμάς οικονομικά να μπορέσουμε να συνεχίσουμε αυτό που κάνουμε. Θεωρούμε λοιπόν ότι θα εκπροσωπούμε το νομό μας, γιατί τα προϊόντα που μεταφέρουμε εκεί είναι ο νομός μας, είναι παραγόμενα στον τόπο μας, έχουν το περιβάλλον μέσα σε αυτό το προϊόν, έχουμε την καθαρότητα του περιβάλλοντος, έχουμε την ποιότητα που μας δίνει το περιβάλλον το δραμηνό. Άρα επομένως θα είμαστε και κατά μία έννοια πρεσβευτές αυτής της περιοχής, όπου στις προβολές που θα κάνουμε θα δείξουμε και την περιοχή, γιατί τους ενδιαφέρει το φυσικό περιβάλλον όπου αυτά μεγαλώνουν και παράγονται τα προϊόντα σε συνέχεια.
Να πούμε επίσης ότι έχουμε επιλεχθεί και να κάνουμε ένα event μέσα από όλες τις χώρες που συμμετέχουν. Θα γίνουν 5 event με θέματα παραδοσιακά τοπικά προϊόντα, όπου εμείς θα κάνουμε παραδοσιακό ελληνικό σουσάμι, με μέλι ελληνικό και σουσάμι ελληνικό, καθώς επίσης και φέτα ψητή με μέλι, καθώς και ζυμαρικά παραγόμενα από ζέα που είναι για πρώτη φορά οι αδερφοί Μήλιου παράγουν εδώ στην περιοχή μας. Τα πάντα λοιπόν είναι από τη Δράμα, τίποτε δεν έχει έρθει εκτός Δράμας από τα προϊόντα που θα παρουσιάσουμε και μας δίνεται μια ευκαιρία και εμείς ως παραγωγή να προβληθούμε αλλά και ο νομός μας να δείξει πόσο αξιόλογα προϊόντα μπορεί να παράγει. Το άνοιγμα είναι ωραίο. Θα μπορέσετε να καλύψετε τη ζήτηση, γιατί οι παραγωγές τουλάχιστον φαίνεται ότι είναι οικογενειακού τύπου. Ναι, η ζήτηση σίγουρα παντού υπάρχει μια οροφή και δεν θα μπορούμε ίσως να ξεπεράσουμε, αλλά δυστυχώς ή ευτυχώς η ποιότητα πάντα έρχεται σε μια αντίθεση, το πω, με την ποσότητα. Μπορεί εμείς να μην μπορούμε ως μονάδες να την καλύψουμε, αλλά πιστεύουμε ότι επειδή είμαστε ανοιχτοί και σε άλλους παραγωγούς στην περιοχή μας, ότι θα μπορέσουμε να συνεργαστούμε ή να δώσουμε τη δυνατότητα και σε άλλους παραγωγούς να συμμετέχουν σε αυτή τη διαδικασία. Βέβαια με τις προϋποθέσεις, για να είμαστε έτσι πιο σαφείς, χρειάζονται κάποιοι αυστηροί κανόνες οι οποίοι πρέπει να τηρούνται όσον αφορά την ποιότητα των προϊόντων, αλλά νομίζω ότι αν δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι μόνοι μας, μπορούμε να το κάνουμε μετά όλοι μαζί ή αυτοί οι οποίοι μπορούν να βοηθήσουν και να συνεργαστούν. Καταλαβαίνω ότι είναι πολύ δύσκολο, γνωρίζουμε την πραγματικότητα, γνωρίζουμε την ιδιοσυγκρασία μας ως Έλληνες, αλλά θεωρώ ότι όταν υπάρχει ένα κοινό συμφέρον, το οποίο έχει να κάνει και με την ποιότητα των προϊόντων, θα υπάρξουν άνθρωποι να συνεργαστούν για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε σε μεγαλύτερες ποσότητες. Ας ξεκινήσουμε όμως εμείς το πρώτα βήματά μας, τα πρώτα σκαλοπάτια, θα ανεβούμε και νομίζω ότι θα μπορέσουμε να βρούμε άτομα, γιατί η Δράμα, που τη γνωρίζουμε πολύ καλά ως παραγωγή, είναι μια περιοχή που παράγει λόγω κλίματος έτσι, και λόγω περιβάλλοντος εξαιρετικά προϊόντα. Το ξέρουμε από τα κρασιά, άλλωστε, που είναι ίσως το πιο γνωστό προϊόν που βγαίνει έξω. Θεωρώ ότι μπορούμε να καλύψουμε μέχρι ένα βαθμό τις ανάγκες και τις απαιτήσεις, αλλά και εμείς να ωφεληθούμε από αυτήν τη διαδικασία. Πραγματοποιήθηκε χθες στο παλιό Δημαρχείο Δράμας η παρουσίαση του νέου βιβλίου της δικηγόρου συγγραφέως Μέρης Εμμανουηλίδου, Χάρης Λευκοσία, 15 Τρίτου του 2013, μία αληθινή ιστορία. Χορηγός επικοινωνίας στο Star Βορείο Ελλάδος. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον Σύλλογο που είχε την τιμή να μας καλέσει για να κάνουμε μια παρουσίαση για το συγκεκριμένο βιβλίο. Το βιβλίο το έγραψα μετά το θάνατο του γιού μου, του Χάρη, και ήταν μια ανάλυση των σκέψεων, προσπαθώντας να ξετυλίξω το κουβάρι των συναισθημάτων των πολύ έντονων. Αν αποφάσισα να το δημοσιεύσω στη συνέχεια, ο λόγος ήταν γιατί αναδύθηκαν κάποια μηνύματα κατά την άποψή μου, πέρα από το θλιβερό χαμό του παιδιού μου, που όσο και αν ακούγεται σοκαριστικά ρεαλιστικό από το στόμα μιας μάνας, δεν έπαβε να είναι για τον υπόλοιπο κόσμο ο θάνατος απλά ενός παιδιού. Ωστόσο όμως θεωρώ ότι υπάρχουν ορισμένα μηνύματα, και όσο και αν ακούγεται παράξενο, που είναι αισιόδοξα τα μηνύματα σχετικά με τον πυρήνα της οικογένειας, πόσο δύναμη και αγάπη δίνει, τα μηνύματα των φίλων και γενικά του σκοπού της ζωής. Όσο έχουμε κοντά μας κάποιους ανθρώπους, καλό είναι στην ώρα τους να τους δείχνουμε την αγάπη τους. Ευχαριστώ θερμά τον Σύλλογο, τον Πολιτιστικό Σύλλογο, Δικηγορικό Σύλλογο της Δράμας που μας κάλεσε και εύχομαι σε όλους τους θεατές καλή χρονιά. Δεν ξέρω αν θα πρέπει να αισθάνομαι ευτυχής που παρουσιάζω το συγκεκριμένο βιβλίο, γιατί θα ευχόμουν να μην χρειαζόταν να γραφτεί η συγκεκριμένη ιστορία, να μην είχε πέρθει αυτό το τραγικό γεγονός του θανάτου ενός νέου ανθρώπου. Είμαι όμως ευγνώμων που μου δίνει τη δυνατότητα η συγγραφέας να γίνω ένας μαχητής των απόψεων που εκφράζει το βιβλίο της. Είμαι υπερήφανος για την παρουσίαση αυτού του βιβλίου για πολλούς λόγους, αλλά θα μου επιτρέψετε να αναφέρω τους τρεις κύριους. Πρώτον, το βιβλίο φέρει την υπογραφή μιας φίλης, συναδέλφου, δικηγόρου, που τη γνωρίζω σχεδόν 15 χρόνια, της Μέρης Εμμανουηλίδου, και η οποία διακρίνεται για το ήθος της τόσο στην δικηγορία όσο και στην κοινωνία. Δεύτερον, αναφέρεται σε άτομα που τα γνωρίζω, τολμώ να πω, πολύ καλά, και ανάμεσά τους ξεχωρίζω τη Χριστίνα Θεοδωρίδου, με την οποία υπήρξαμε σε φοιτητές και φίλοι στην Γαλλική Φιλολογία στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο και μετέπειτα στην Νομική Σχολή της Κομωτινής και με την οποία μας συνδέει μια μακροχρόνια φιλία που στηρίζεται σε αληθινό αίσθημα αδελφικής αγάπης.
Χριστίνα, σε καλωσορίζω στην πόλη μας. Τρίτον, γιατί το βιβλίο αγγίζει πολλές πτυχές της ζωής μας και που όταν το διάβασα αμέσως τηλεφώνησα στη συγγραφέα και τη ζήτησα να μεταλαμπαδεύσουμε την εμπειρία που έζησε και στους δραμηνούς συμπολίτες μου. Θα ξεκινήσω σύνθιστε από τη βιτρίνα του βιβλίου που είναι το εξώφυλλο. Μια εικόνα ενός νέου παλικαριού με φόντο το απέραντο γαλάζιο. Ένα παλικάρι που τα μάτια του, το βλέμμα του, σου δείχνει ένα σκεπτόμενο άτομο, ένα προβληματισμό, μια φιλοσοφία. Και στο χέρι ένα κομποσκήνι. Δείγμα ενός θρήσκου ανθρώπου. Σίγουρα η εικόνα αυτού του νέου επιβεβαιώνει και το περιεχόμενο στο οποίο θα αναφερθώ αμέσως μετά. Και από κάτω είναι ο τίτλος. Ξεκινάει με το όνομα Χάρης. Μας συστήνεται ο ήρωας και μας λέει το όνομά του. Και ακολουθεί ένας τόπος και μια ημερομηνία. Λευκωσία, 15 Τρίτου 2013, που αποτελούν ορόσημο του βιβλίου. Και κλείνει το εξώφυλλο, δηλώνοντας ότι πρόκειται για μια αληθινή ιστορία. Η συγγραφέας δεν μπορεί να το κατατάξει μια κατηγορία λογοτεχνική. Με πρωτοβουλία της Διοίκησης του Εμπορικού Συλλόγου Δράμας πραγματοποιήθηκε χθες στο Συνεδριακό Κέντρο του Επιμελητηρίου εκδήλωση βράβευσης των αριστούχων και επιτυχώδων στα ΑΕΗ και ΤΕΗ της χώρας παιδιών μελών του Συλλόγου καθώς και των παλαιότερων προέδρων της Διοίκησης. Καταρχάς να ευχαριστήσω το Σύλλογο για αυτή την πρωτοβουλία που πήρε. Θεωρώ ότι και εμείς που συμβάλαμε με τη συμμετοχή μας στο Σύλλογο αποτελούμε έναν κρίκο αυτής της αλυσίδας, της ιστορικής αλυσίδας που υπάρχει αυτή τη στιγμή στον Εμπορικό Σύλλογο της Δράμας. Επομένως, καλό είναι να υπάρχει συνέχεια, αγωνιστικότητα, γιατί ο Σύλλογος είναι το αποκούμπι των συναδέλφων μας. Η αναγνώριση γενικά στο πρόσωπο κάθε ανθρώπου νομίζω ότι είναι μια πολύ σημαντική και σπουδαία στιγμή για το κάθε άτομο. Ευχαριστώ πολύ τον Εμπορικό Σύλλογο που μέσω αυτής της εκδήλωσης τιμά την προσπάθειά μου που έγινα στα προηγούμενα 12 χρόνια στα συμφέροντα, να καλύψουμε τα συμφέροντα και να φέρουμε όσο γίνεται καλύτερες μέρες το εμπόριο στη Δράμα μας. 9 χρόνια ήμουν πρόεδρος στον Εμπορικό Σύλλογο. Έχω καλές, πολύ καλές αναμνήσεις. Είναι το επισφράγισμα της εκτίμησης που τρέφει ο εμπορικός κόσμος στο πρόσωπό μου. Το αντιλαμβάνομαι, το ζω καθημερινά στην αγορά. Περάσανε τόσα χρόνια και παραμένω άνθρωπος της εκτίμησης και συνεχίζω να προσφέρω από άλλο μετερίζει, από την Συνεταιριστική Τράπεζα, τώρα εδώ και 22 χρόνια. Καλή χρονιά και χρόνια πολλά σε όλους. Και εγώ πραγματικά νιώθω πολύ περήφανος για την απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου του Εμπορικού Συλλόγου για πρώτη φορά να προβούμε να τιμήσουμε αυτά τα δύσκολα χρόνια τα παιδιά των συναδέλφων που κατάφεραν να περάσουν τριτοβάθμια εκπαίδευση, όπως επίσης και τους γονείς που μέσα σε αυτές τις δύσκολες συνθήκες, που είναι πραγματικά πολύ δύσκολο ο κόπος, το κόστος, δεν είναι τα χρόνια καλά και ευχάριστα. Παρόλα αυτά πρέπει να δίνουμε το κίνητρο, να δίνουμε την όθηση, να προσπαθούμε για το καλύτερο για τα παιδιά μας και νομίζω πάνω σε αυτή τη σκέψη προχωρήσαμε και είμαστε σήμερα εδώ να βραβεύσουμε αυτά τα παιδάκια. Επίσης θα ήθελα να πω ότι μέσα σε αυτό το πλαίσιο της εκδήλωσης για όλους μας, εμάς που είμαστε στο ΔΣ του Εμπορικού Συλλόγου είναι τιμή να απευθυνθούμε και στους προηγούμενους προέδρους, γιατί πραγματικά ο Εμπορικός Σύλλογος σαν σύλλογος ποτέ δεν ήταν, να το πω και απλά, ένα σύλλογος δημοσίων ή οποιοδήποτε άλλο συνδικαλιστικού φορέα. Απαιτεί κόστος χρόνο, κόστος οικονομικό, χρόνο προσωπικό, όποιος ασχολείται με τα κοινά ενός τέτοιου συλλόγου. Δεν έχει όφελος κανένα, παρά μόνο κόστος και το σκοπό και το όραμα για το καλό της αγοράς, για το καλό της πόλης, για την εξέλιξη γενικότερα του εμπορίου, είτε τοπικά, είτε ακόμη και στο Πανελλήνιο. Θα καλέσω τον κύριο Χρυσομίδη Ευαγγελίου Δραστήλη, πέρασε το φυσικό Θεσσαλονίκης. Θα παρακαλούσαμε να
δώσει το παιδί τον όρο του, τον έπαινό του. Εγώ εύχομαι στους γονείς και στα παιδιά να επιτύχουν αυτό που προσπάθησαν και το κατάφεραν προς το παρόν και ως αρχή. Επειδή έχω ζήσει τον Γολγοθά πριν 3 χρόνια με το γιο μου, γνωρίζω τι περνάει κάθε οικογένεια και ιδίως και οι μαθητές. Άρα είναι μεγάλη ανταμοιβή από αυτό που γίνεται σήμερα να ακολουθήσει και τα επόμενα χρόνια σίγουρα. Το χρειάζονται και τα παιδιά και οι γονείς να έχουμε υγεία και να μπορέσουμε να καταφέρουμε όλους τους στόχους που έχουμε από εδώ και πέρα. Ο κύριος Κασίτσης είναι ο θείος της. Η Ανιψιά Λίπη. Στον Παρασκευή του Θουκυβίδη να εκπροσωπήσει σωστά την οικογένεια. Έτσι. Έχουμε σε όλους υγεία, μια καλή χρονιά και στα παιδιά. Σίγουρα όλοι μας, το είδα και από όλοι τέλος πρόεδρο του Συλλόγου, τον κύριο Τινάκη, πως κανείς αποζητά, επιζητά μια ηθική ικανοποίηση. Πράγματι το ανέδειξε και το κατέδειξε ο άνθρωπος με τον καλύτερο τρόπο όπως τον είδαμε να λειτουργεί. Σε αυτό το σημείο, κυρίες και κύριοι, το κεντρικό μας δελτίο έχει φτάσει στο τέλος του. Παρακολουθήστε αμέσως μετά την πρόγνωση για τον αυριανό καιρό. Από όλους εμάς εδώ στο Star Βορείο Ελλάδος να έχετε ένα όμορφο βράδυ. Γεια σας.